Μετά την επιστροφή του Ζέλικο Ομπράντοβιτς στον πάγκο του Παναθηναϊκού, οι πράσινοι συνεχίζουν τον μεταγραφικό τους σχεδιασμό με στόχο τη δημιουργία ενός ρόστερ που θα πρωταγωνιστήσει σε Ελλάδα και Ευρώπη. Ύστερα από τις προσθήκες του Μουσταφά Φαλ και του Μπαντιό, η επόμενη μεγάλη κίνηση αφορά τον Γκέρσον Γιαμπουσέλε, ο οποίος φέρεται να αποτελεί προσωπική επιλογή του Σέρβου τεχνικού. Η εισήγηση του Ομπράντοβιτς ήταν ξεκάθαρη. Ο Παναθηναϊκός χρειαζόταν έναν παίκτη με δύναμη, εμπειρία και ικανότητα να καλύπτει τόσο τη θέση 4 όσο και τη θέση 5 και ο Γιαμπουσέλε συγκεντρώνει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Ο Γάλλος διεθνής έχει αποδείξει τα τελευταία χρόνια ότι μπορεί να σταθεί στο υψηλότερο επίπεδο της EuroLeague, προσφέροντας σκορ, rebound και σκληράδα κοντά στο καλάθι. Η παρουσία του δίνει στον Παναθηναϊκό μεγαλύτερη ευελιξία στο παιχνίδι του, ενώ παράλληλα δημιουργεί ένα ιδιαίτερα επιβλητικό δίδυμο ψηλών μαζί με τον Φαλ. Με τον έναν να κυριαρχεί με το μέγεθος και την προστασία της ρακέτας και τον άλλον να προσφέρει ταχύτητα, ενέργεια και περιφερειακή απειλή, το τριφύλι αποκτά μία από τις πιο δυνατές γραμμές ψηλών στην Ευρώπη. Η μεταγραφή του Γιαμπουσέλε έρχεται να επιβεβαιώσει ότι ο Ομπράντοβιτς θέλει να χτίσει μια ομάδα με ένταση, αθλητικότητα και εμπειρία. Ο Σέρβος προπονητής θεωρεί ότι ο Γάλλος μπορεί να αποτελέσει βασικό πυλώνα της νέας αγωνιστικής ταυτότητας του Παναθηναϊκού, τόσο στο αμυντικό κομμάτι, όσο και στις καταστάσεις μισού γηπέδου, όπου απαιτούνται προσωπικές φάσεις και physical παιχνίδι. Παράλληλα, η παρουσία του Μπαντιό προσθέτει ακόμα μία λύση στην περιφέρεια και αυξάνει το βάθος του ρόστερ, ενώ οι κινήσεις αυτές δείχνουν ότι οι πράσινοι δεν αρκούνται σε λίγες στοχευμένες προσθήκες, αλλά επιχειρούν μια συνολική αναβάθμιση. Ο κόσμος του Παναθηναϊκού παρακολουθεί με μεγάλο ενδιαφέρον τις εξελίξεις και βλέπει ότι το νέο project χτίζεται με σαφή προπονητική κατεύθυνση. Αν τελικά ολοκληρωθεί και επίσημα η μεταγραφή του Γιαμπουσέλε, ο Παναθηναϊκός θα έχει κάνει μία ακόμη ηχηρή κίνηση, στέλνοντας μήνυμα ότι επιστρέφει αποφασισμένος να διεκδικήσει ξανά την κορυφή της EuroLeague υπό τις οδηγίες του Ζέλικο Ομπράντοβιτς.